λάθος. Τον σταματάς επειδή πέρασε 4 κόκκινα φανάρια. Μα για όνομα του Θεού, και του ζητάς και τα στοιχεία του και όλα αυτά. Είναι φοβερό αυτό που συνέβη, και το Ράδιο Αρβίλα θα ήθελε καταρχήν να καταγγείλει την αστυνομική βαρβαρότητα που βίωσε στο πετσί του ο ήρωας της Επανάστασης, της Αντίστασης, ο Κίμωνας ο Κουλούρης. Μέχρι πότε τα τέρατα που και καλά επιβάλλουν την τάξη θα τρομοκρατούν αθώους πολίτες όπως τον Κίμωνα Κουλούρη? Έβλεπαν στα μάτια του Κουλούρη τον πολιτικό που αυτή την περίοδο πρέπει να είναι στο πίτο περισσότερο όλοι μαζί. Την ώρα που ο τρόμος και τα δάκρυα πλημμύριζαν τα αθώα ματάκια σου, Κίμωνα Κουλούρη, οι τρομοκράτες με τα μπλε ειδονίζονταν. Οι 2 από τους 3, θέλω να με δικαιώσω, ήταν εριστικότατοι. Μην τους καλύπτεις άλλο, Κίμωνα. Και οι 3 ήταν εριστικότατοι. Γιατί δεν λες ότι μόλις σε σταμάτησαν άρχισαν να σου κάνουν μουτσούνες και να σου τραγουδάνε νια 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 πριν σου ζητήσουν την ταυτότητά σου? Δεν είχα όμως ταυτότητα μαζί μου και ζήτησα να τους τη φέρω. Τι ψυχικό σθένος, την ώρα που σε κάθε Έλληνα επιτρέπεται να πάει πρώτα σούπερ μάρκετ, στον οδοντίατρο, στο ταξιδάκι που έχει προγραμματίσει στην Καραϊβική, και μετά να πάει στο τμήμα να δείξει την ταυτότητά του, ο ήρωας Κίμωνας εξευτελίζονταν, γιατί τα κτίνη με τις μηχανές διψούσαν για φρέσκο κουλούρι, για φρέσκο αίμα. Όχι, έπρεπε να με τραβήξουν από την πόρτα, να μου ανοίξω την πόρτα και να τραβηχτεί το σώμα έξω. Γιατί δεν λες, Κίμωνα, ότι σου έβαλαν